Ιστορίες καθημερινής βδέλας. Ο Δημήτρης θέλει να στείλει μια ευχετήρια κάρτα. Πηγαίνει στο ταχυδρομείο και αφού πάρει αριθμό προτεραιότητας από το μηχάνημα, κάθεται σε μια θέση. Σε λιγάκι μπαίνουν δύο κυρίες με διαφορά μερικών λεπτών, οι οποίες επίσης παίρνουν αριθμό προτεραιότητας, αλλά δεν κάθονται. Πηγαίνουν μπροστά από ένα γκισέ και περιμένουν. Μόλις το γκισέ αδειάσει, η πρώτη κυρία τρέχει προς τα εκεί. Ο Δημήτρης σηκώνεται και τη ρωτάει: συγγνώμη, μήπως ήμουν πριν από σας εδώ? Η κυρία, χωρίς να πει τίποτα, κάνει πίσω και αφού εξυπηρετηθεί ο Δημήτρης, του λέει: σας είδα, αλλά δεν ήξερα τι θέλατε. Τι σχέση έχουμε με το πλαίσιο μέσα στο οποίο λειτουργούμε κάθε δεδομένη στιγμή? Συνειδητοποιούμε ότι υπάρχει τέτοιο? Εκμεταλλευόμαστε όσα μας προσφέρει? Μήπως δημιουργούμε και εντασσόμαστε σε πλαίσια που στη συνέχεια δεν χρησιμοποιούμε? Στην ιστορία μας, πλαίσιο είναι το σύστημα με τους αριθμούς προτεραιότητας που έχει εγκαταστήσει το ταχυδρομείο. Τι νόημα όμως έχει να παίρνεις ένα αντικειμενικό αριθμό προτεραιότητας και σε λίγα λεπτά υποκειμενικά να τον ακυρώνεις? Μήπως είναι σαν να κρατάμε κατσαβίδι, αλλά επιμένουμε να ξεβιδώνουμε τη βίδα με το χεράκι μας?